Κουβεντιάζοντας ο Κυρίλλοφ με τον φίλο του, του λέει αύριο θα αυτοκτονήσω και θα είμαι ο πρώτος άνθρωπος που θα αυτοκτονήσει. Του λέει, μα τι είναι αυτά που λες? Κάθε μέρα δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι ίσως αυτοκτονούν σε ολόκληρο τον κόσμο. Εσύ γιατί θα είσαι ο πρώτος? Ναι, του λέει, αυτοί αυτοκτονούν για τον λάθος λόγο. Εγώ θα είμαι ο πρώτος που θα αυτοκτονήσει για το αυτεξούσιο, διεκδικώντας το αυτεξούσιο μου. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι δεν είμαι εγώ που αποφάσισα ότι θα γεννηθώ. Αποφάσισε ο πατέρας μου και η μητέρα μου ότι θα γεννηθώ εγώ. Δεν είμαι εγώ που θα αποφασίσω την ώρα του θανάτου μου, θα το αποφασίσουν άλλοι παράγοντες, ο Θεός, οποιοδήποτε άλλος. Με τούτη μου την πράξη είναι η πρώτη φορά που αναδεικνύουμε σε Κύριον της μοίρας μου. Καμιά άλλη για το αυτεξούσιο, διεξήγηση του αυτεξούσιου. Να φύγω αυτοθέλητα σημαίνει ότι αποκτώ την απόλυτη μου ελευθερία, την ανεξαρτησία, την αποδέσμευση με οποιαδήποτε άλλη δύναμη κατευθύνει τις πράξεις και τη ζωή μου.